το βλέπετε, μαζεύει δεκάλικο και έρχεται από Θεσσαλονίκη Αθήνα να δει τον Ολυμπιακό κάθε Κυριακή. Κάθε Κυριακή πρωί έρχεται. Είσαι Θεσσαλονικιός? Ναι. Εργάζεσαι πάνω? Ναι, εργάζομαι. Πού? Οικοδομή. Τα λεφτά σου φτάνουν? Το μεροκάματο? Δεν μου φτάνουν. Κι όμως, παρότι δεν σου φτάνουν, κατεβαίνεις κάθε Κυριακή Αθήνα. Ναι. Γιατί, πού αλλού ξοδεύεις τα χρήματα σου? Όλο ξοδεύω. Γύρω στο σπίτι μου. Σπίτι και γήπεδο δηλαδή μόνο? Σπίτι, γήπεδο, λίγο ξέρω εγώ, δισκοτέκι θα πάμε, αλλά το Σάββατο είναι για τον Ολυμπιακό. Αν ήταν Θεσσαλονίκη, κάστε ρε, αν ήταν Θεσσαλονίκη θα με σκοτώσουν οι παοκτζίδες πρώτον. Γιατί οι παοκτζίδες μου έχουν βάλει τη φωτογραφία μπροστά. Ποιο είναι το πράγμα που αγαπάς περισσότερο και ποιο εκείνο που μισείς περισσότερο? Αυτό που αγαπάμε είναι Ολυμπιακός. Αυτό που αγαπάμε είναι Ολυμπιακός. Ολυμπιακός και η οικογένειά μας. Εκείνο που μισείτε? Εκείνο που μισούμε. Οι Βαζέλες.